Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, και πάλι εδώ είμαι ο Τσοκ. Αφού είδαμε στο πρώτο μέρος το interface του προγράμματος, ας συνεχίσουμε σήμερα με το mapping, να φτιάξουμε τέλος πάντων κάποιους χάρτες που θα βρίσκονται μέσα στο παιχνίδι μας, επάνω στους οποίους θα βασιστεί το παιχνίδι μας. Έχω κάνει καινούριο project για να ξεκινήσουμε από την αρχή τη κατασκευή του χάρτη, τη δημιουργία του χάρτη. Το παιχνίδι το έχω ονομάσει στο μικρό σπίτι στο λιβάδι. Έχω σκεφτεί έτσι και ένα μίνι σενάριο 3-4 χαρτών, στο οποίο πάνω θα κάνουμε τα μαθήματα. Τι άλλο, το παιχνίδι, όπως είπα, θα αποτελείται από 3 μάλλον ή 4 το πολύ χάρτες. Θα φανεί στην πορεία. Ας κάνουμε τώρα τους 2 για να δείτε πάνω κάτω πώς γίνεται το mapping και θα δούμε στη συνέχεια ό,τι προκύψει. Αρχικά εδώ αριστερά, όπως είπαμε και στο προηγούμενο επεισόδιο, είναι τα tiles. Κάθε ένα κουτάκι είναι ένα tile. Αντίστοιχα, κάθε κουτάκι στο χάρτη είναι επίσης ένα tile. Κάθε tile που επιλέγουμε, κάνοντας κλικ πάνω του, πατώντας κλικ στο χάρτη, εμφανίζεται στο χάρτη. Εφόσον επιλέξουμε, εφόσον επιλέξουμε 2 tiles μαζί, ξέρω εγώ τα δέντρα αυτά τα δύο, κάθε φορά που κάνουμε κλικ θα εμφανίζονται και τα δύο μαζί. Όπως βλέπετε, έχει γίνει και ορθογώνιο το κέρας ώρας, τέλος πάντων, εδώ πέρα. Λοιπόν, πατώντας, όπως είπαμε, τα 4 αυτά βοηθήματα για σχεδιασμό, να τα ξαναθυμηθούμε, το τετράγωνο μας κάνει τετράγωνη ορθογώνια, τέλος πάντων, σχεδίαση. Ο κύκλος μας κάνει κύκλο και το γέμισμα μας κάνει γέμισμα παντού το tile που έχουμε επιλέξει. Ας τα κάνω όλα θάλασσα με το τετράγωνο και ας σχεδιάσουμε καταρχήν μια στεριά εδώ πέρα για να είναι ο παίχτης μας πάνω στη στεριά, και ας την ενώσουμε τη στεριά με την άκρη του χάρτη εδώ, ας πούμε, κάτι τέτοιο. Μην ξεχνάτε, όπως σας είχα πει, ότι με το δεξί κλικ πάνω στο χάρτη, όπου πατήσετε δεξί κλικ, εφόσον είστε έχετε κλικάρει ήδη στο map, έτσι, με το δεξί κλικ παίρνετε κατευθείαν το tile σαν κόπη. Οπότε όπου πατήσω μετά βγαίνει θάλασσα. Άμα ξαναπατήσω δεξί κλικ στο χορτάρι, ξαναπαίρνω κατευθείαν το χορτάρι για σχεδίαση. Εδώ πέρα τέλος πάντων είναι η στεριά μας. Εδώ πέρα θα ενώνεται με το δίπλα χάρτη, έτσι το έχω σκεφτεί, θάλασσα. Λοιπόν, εδώ πέρα είναι τα tiles. Τα tiles είναι χωμένα μέσα σε ένα tile set, το οποίο χωρίζεται σε α, β, A, B, C, D και E. Εδώ πέρα το συγκεκριμένο tile set έχει μόνο A, B. Θα σας δείξω πώς το προσθέσουμε. Ας πατήσουμε στο B, βλέπουμε κάποια άλλα διαφορετικά σχεδιάκια εδώ πέρα να προσθέσουμε. Να σας πω ότι αν θέλετε, ας πούμε, να προσθέσετε ένα κάστρο, αυτό το παράδειγμα, πατώντας κλικ πάνω στο κάστρο, διαλέγετε μόνο ένα tile από το κάστρο, έτσι. Οπότε, ας πούμε, τώρα έχω πάρει εγώ τη δεξιά γωνία, κλικάροντας θα βγει μόνο δεξιά γωνία. Πρέπει να επιλέξω όλο το κάστρο για να μου βγει όλο το κάστρο. Για να μου βγει όλο το κάστρο, το έχω στο τετράγωνο, γι' αυτό με το pencil βγάζει κατευθείαν. Ας τα σβήσουμε αυτά και ας βάλουμε, για παράδειγμα, κάποια δέντρα, ας πούμε, εδώ. Λοιπόν, εδώ, ας πούμε, και καλά είναι ένα δάσος, ας πούμε, εδώ. Λοιπόν, ας πάμε να δούμε πώς θα προσθέσουμε tiles σε αυτό το συγκεκριμένο tile set. Πατώντας στο database και πηγαίνοντας στο tab εδώ πέρα του tile sets, μας βγάζει 4 έτοιμα tile sets. Μπορούμε να τα αυξήσουμε εμείς αυτά. Ας κάνουμε ένα ακόμα, να κάνουμε 5. Πατώντας εδώ πέρα μπορούμε να επιλέξουμε το όνομά του. Ας το ονομάσουμε, ξέρω εγώ, φυλάκι. Το κλείσα. Φυλάκι. Τώρα, όπως βλέπετε, είναι κενό, δεν υπάρχουν tiles καθόλου στο συγκεκριμένο και έχει μόνο α, αλλά και το α είναι άδειο. Για να επιλέξουμε tiles για αυτό το συγκεκριμένο tile set, πηγαίνουμε στο graphic
α1, α2, α3, α4, α5. Αυτά θα είναι στο α. Το B, το C, το D και το E θα είναι τα υπόλοιπα 4 σετάκια στο tileset. Ας προσθέσουμε, ας πούμε, θα το δεις πάνω εδώ πέρα στις τελίτσες, μας βγάζει τα διαθέσιμα tiles sets που έχουμε. Οπότε ας προσθέσουμε, ας πούμε, το dungeon 1, το dungeon 2, το dungeon 3, δεν υπάρχει, το dungeon 4 τέλος πάντων, ή το, ναι, και στο α ας μην βάλουμε άλλα. Τώρα στο B, ας πούμε, ας βάλουμε το outside αυτό, στο C ας βάλουμε το outside αυτό, στο D ας βάλουμε το B και στο E ας βάλουμε αυτό, ας πούμε. Όπως βλέπετε τώρα, το συγκεκριμένο tileset αποτελείται από 5 tabs, τα οποία ABCD, τα οποία έχουν μέσα ό,τι επιλέξαμε εμείς να βάλουμε από εδώ πέρα, έτσι. Apply. Ας πάμε τώρα στο field και ας προσθέσουμε εδώ όχι, ας μην προσθέσουμε τίποτα. Ας πάμε πίσω τώρα. Πατώντας δεξί κλικ στο χάρτη μας, εδώ πέρα κάτω είναι ο χάρτης μας, έτσι. Πατώντας δεξί κλικ στο χάρτη μας και map properties, ας το ονομάσουμε καταρχήν αρχικός χάρτης. Το έκλεισα πάλι. Εδώ πέρα μας δίνει τη δυνατότητα να επιλέξουμε ποιο tileset θέλουμε από αυτά που έχουμε διαθέσιμα, έτσι. Αυτή τη στιγμή είναι στο field με αυτά που έχει τα tiles. Εμείς φτιάξαμε το φυλακί. Άμα προσθέσουμε, ας πούμε, το φυλακί και απαντήσουμε OK, θα δούμε κατευθείαν ότι μας αλλάζει εδώ πέρα καταρχήν, αφήστε το χάρτη, θα δούμε ότι μας αλλάζει καταρχήν εδώ πέρα τα tiles. Και έχουμε τα 5 tabs που δημιουργήσαμε με τα tiles μέσα που προσθέσαμε εμείς πριν από λίγο. Τώρα, εδώ πέρα ο χάρτης, όπως βλέπετε, άλλαξε. Γιατί άλλαξε? Γιατί αυτά που προσθέσαμε εμείς δεν υπάρχουν πλέον σαν αυτά που υπήρχαν στο field, στο πρώτο tileset που είχαμε. Υπάρχει τέλος πάντων αυτή η θάλασσα εδώ. Να συνεχίσουμε με αυτό? Όχι. Καλύτερα να συνεχίσουμε με το που είχαμε το field. Οπότε, ας τα κάνω cancel αυτά και ας ξαναγυρίσουμε με properties στο field που είχαμε από την αρχή. Όχι, exterior field. Okay. Λοιπόν, έχουμε δημιουργήσει τέλος πάντων ένα χάρτη εδώ πέρα πρώτο. Πατώντας ξανά στο database, θα δούμε ότι εδώ πέρα υπάρχει, στα tiles πάνω υπάρχουν κάποια omicron και κάποια χ, κάτι κύκλοι και κάποια χ. Αυτά σημαίνουν ότι όσο πιο tile υπάρχει κύκλος, σημαίνει ότι μπορεί ο παίχτης να περπατήσει πάνω, να περάσει από πάνω. Για παράδειγμα, στο χορτάρι, το χώμα, εδώ πέρα τα χιόνια, ο παίχτης μπορεί να περπατήσει πάνω σε αυτά τα tiles. Στα αντίστοιχα με τα χ, όπως εδώ η λάβα, ας πούμε, το νερό, τα δέντρα που τα έκανα εγώ τώρα, γιατί δεν θέλω ο παίχτης που να πατάει πάνω στα δέντρα, να μπαίνει δηλαδή μέσα στο δάσος. Τα βουνά, ο παίχτης δεν μπορεί να περπατήσει πάνω. Ας κάνουμε ένα τεστ για να το δείτε. Εγώ τώρα απλά έχω κάνει αυτά, έχω βάλει να μην περπατάει πάνω στα δέντρα, να μην περπατάει πάνω στη θάλασσα και να περπατάει μόνο πάνω στο χορτάρι. Θα πατήσουμε ένα play test, yes, για να το δούμε στην πράξη. Το μικρό σπίτι στη βάζω. New game. Λοιπόν, εδώ είναι ο παίκτης μας. Βλέπουμε ότι στα δέντρα δεν μπορεί να πάει, όπως επίσης ούτε στη θάλασσα. Περπατάει μόνο στο χορτάρι, φτάνοντας εδώ στην άκρη δεν μπορεί να κάνει κάτι, ούτε κλικάροντας το action button, ούτε απλά ακουμπώντας, δεν φτάνει, ούτε περνάει σε κάποιον άλλο χάρτη. Θα το δούμε στο event πώς θα μπορεί ο παίκτης μας, φτάνοντας τέλος πάντων εδώ, να περάσει σε δεύτερο χάρτη. Οπότε όλα καλά με τα tiles, δεν περπατάει πάνω στα δέντρα, δεν περπατάει πάνω στη θάλασσα. Ας γυρίσουμε πίσω. Ας φτιάξουμε ένα δεύτερο χάρτη. Το μικρό σπίτι του Λιβάδη, αρχικός χάρτης. Ο δεύτερος χάρτης ας είναι new map. Ας είναι το δάσος του Φανούρη. Ποιος είναι ο Φανούρης? Δεν ξέρω. Δάσος του Φανούρη. Λοιπόν, βλέπουμε ότι μας ανοίγει εδώ πέρα ένα map νέο, το οποίο είναι κενό, δεν υπάρχει τίποτα, ούτε θάλασσα, ούτε τίποτα. Λοιπόν, δεξί κλικ map properties
για να αλλάξουμε το μέγεθος του χάρτη. Τώρα αυτή τη στιγμή ο χάρτης μας είναι, όπως βλέπουμε και εδώ, 17x13, δεν φαίνεται εδώ. Γιατί δεν φαίνεται. 17x13, γιατί είναι μεγάλο το όνομα του χάρτη, δεν φαίνεται εδώ. Εδώ πέρα μπορούμε να το αλλάξουμε, φαίνεται και εδώ 17x13. Μπορούμε να το κάνουμε, ξέρω εγώ, 20x20. Τάσος του φανούρι. Λοιπόν, στο display name μπορούμε να επιλέξουμε τι όνομα θα φαίνεται όταν ο παίχτης μπαίνει, άμα θέλουμε να φαίνεται, και όταν ο παίχτης μπαίνει στο χάρτη, τι θα βγάζει πάνω. Θα του λέει ότι μπήκε στο χάρτη του φανούρι. Οπότε μπορούμε να επιλέξουμε το όνομα του χάρτη ως δεύτερος χάρτης και το display name να είναι δάσος του φανούρι. Λοιπόν, ας είναι field γι' αυτό και 20x20 όπως το βάλα. Okay. Λοιπόν, οπότε βλέπουμε ότι ο χάρτης μεγάλωσε. Θέλω να δοκιμάσω λίγο άμα βγάζει στα ελληνικά. Οπότε ας το κάνουμε όλο όρτο και ας δούμε τον παίχτη μας. Λοιπόν, ας δούμε τον παίχτη μας εδώ πέρα όταν θα μπαίνει σε αυτό το χάρτη, άμα θα το εμφανίζει πάνω το δάσος του φανούρι. Δεν το εμφανίζει το δάσος του φανούρι. Πρέπει να δούμε γιατί δεν το εμφανίζει. Map Properties, Display Name. Λοιπόν, ξέρω γιατί δεν το εμφανίζει, γιατί είμαστε ήδη σε αυτό το χάρτη. Οπότε στην πορεία, όταν θα φτιάξουμε τον τρόπο με τον οποίο θα έρχεται ο παίχτης μας από τον αρχικό χάρτη στο δεύτερο χάρτη, τότε θα μπει μέσα, θα εμφανίσει ότι είναι το δάσος του φανούρι. Λοιπόν, ας δείξω, επειδή τα tiles, επειδή τα tiles έχουν συγκεκριμένα tiles και όπως είπαμε, ας πούμε για να προσθέσουμε εδώ πέρα το D, δεν είναι ιδιαίτερα πολλά και δεν θα μπορέσει να υπάρξει, ας πούμε, κάποια ποικιλία στο παιχνίδι σας, και εφόσον θέλετε να φτιάξετε κάτι σχετικά μεγάλο σε μέγεθος, σε όγκο, που θα κρατάει κάποια ώρα για να μην επαναλαμβάνονται τα ίδια tiles συνέχεια και συνέχεια, υπάρχει τρόπος με το Resource Manager να προσθέσουμε δικά μας tiles έτσι, τα οποία ή θα τα βρείτε από κάποιο DLC ή θα τα βρείτε ψάχνοντας στο ίντερνετ. Εγώ βρήκα τώρα ένα πρόχειρο στο Google και από το Google Images, δηλαδή άμα ψάξετε λιγάκι θα μπορεί να βρείτε και από εκεί. Να σας δείξω πώς το προσθέτουμε. Πάμε στα tilesets, import, εδώ είναι κοκκινό μάλιστα όπως από πριν, που το έχω εδώ, σπιτάκια. Έχω βάλει τα σπιτάκια. Μόλις πατήσω πάνω του και πατήσω και preview, θα μου δείξει τέλος πάντων αυτά τα σπιτάκια, το οποίο το βρήκα στο Google όπως είπα. Close, τώρα έχει μπει τέλος πάντων στα tilesets. Πηγαίνοντας ξανά στο database και πηγαίνοντας στο field, ας βάλουμε ένα AB στο C, ας πάμε στα σπιτάκια. Και τώρα στα σπιτάκια θα είναι το C, το οποίο τώρα μάλλον είναι πολύ μεγάλο και δεν θα μας κάνει δουλειά, αλλά θα το δοκιμάσουμε. Apply. Okay. Πάμε στο C. Ναι, είναι αρκετά μεγάλο. Θα δούμε πώς μπορούμε να το κάνουμε με κάποιο τρόπο. Λοιπόν, έχω επιλέξει το σπίτι τέλος πάντων όσο μου έχει βγάλει τώρα. Εδώ, νομίζω από κάπου θα είναι και η συνέχεια του, να τι. Οπότε δεν μας πειράζει. Ορίστε, και τώρα έχω σχεδιάσει ένα σπίτι. Ας σχεδιάσω και ένα ακόμα. Εδώ. Και το υπόλοιπο σπίτι που το έχουμε είναι εδώ. Πιο κάτω. Όχι. Τέλος πάντων, καλό είναι. Ορίστε, έτοιμο. Έχουμε τώρα δύο σπίτια στο δεύτερο χάρτη μας. Τον παίχτη μας τον ξαναπάμε στον αρχικό χάρτη. Λοιπόν, θα σας τα δείξω όλα αυτά που κάνω για το μεταφορά του παίχτη στο επόμενο επεισόδιο, στο eventing. Στο mapping τώρα, ξανά πίσω. Έχουμε δύο χάρτες ήδη, πρώτος και δεύτερος. Ας τον κάνουμε λίγο πιο όμορφο αυτόν. Ας βάλουμε κάποια βουνά με τετράγωνο εδώ και εδώ και εδώ και εδώ. Πρέπει να ανοίξουμε αυτό εδώ, ο οποίος θα είναι, ας πούμε, είσοδος από αυτό το χάρτη.
Νομίζω πως δεν έχουμε κάτι άλλο να δούμε στο ότι έχει να κάνει με το χάρτη. Θα βαδίσουμε πάνω σε αυτούς τους δύο χάρτες προς το παρόν. Ίσως θα χρειαστεί σίγουρα να κάνουμε και ένα τρίτο και μάλλον θα χρειαστεί να κάνουμε και ένα τέταρτο. Οπότε θα έχουμε την ευκαιρία να τα ξαναδούμε λίγο τα περί του χάρτη. Στο επόμενο επεισόδιο θα δούμε για τα events, το οποίο μπορούμε να προσθέσουμε τώρα. Θα προσθέσουμε NPS, NPCs, θα προσθέσουμε, ξέρω εγώ, στις πόρτες εδώ πέρα κάποια event, θα προσθέσουμε τη μεταφορά του παίχτη από το ένα χάρτη στον άλλον, την αρχική θέση του παίχτη, μπορούμε να προσθέσουμε κάποιες βάρκες, κάποιες πόρτες, κάποια σεντούκια, θα τα δούμε αυτά στην πορεία. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε και θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Ευχαριστώ.